Φίλες και φίλοι, σήμερα στο Αγρίνιο φιλοξενούμε μια σημαντική προσωπικότητα από τον χώρο της ιατρικής. Πρόκειται για τον κύριο Κωνσταντίνο Κωνσταντινίδη. Κύριε Κωνσταντινίδη, καλώς ορίσατε στο Αγρίνιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Είστε καλεσμένος στην εκδήλωση του Ρωταριανού Ομίλου και θα μας μιλήσετε για τη ρομποτική χειρουργική, στην οποία θεωρείστε, νομίζω, σε αυτόν τον κλάδο ο βασικός εκπρόσωπος του κλάδου στη χώρα μας. Ήθελα να μου πείτε πρώτα, για να ξεκινήσουμε την κουβέντα, σε ποιο σημείο βρίσκεται αυτό το είδος της χειρουργικής στην Ελλάδα μας, ποια είναι η εξέλιξή του σήμερα που μιλάμε? Σας ευχαριστώ καταρχάς και θέλω να σας πω ότι βρισκόμαστε στην αιχμή του δώρατος. Είμαστε τόσο προχωρημένοι σε ό,τι έχει σχέση με την εφαρμογή της ρομποτικής χειρουργικής που εκπροσωπούμε διεθνώς την χώρα μας με παρουσίαση εργασιών οι οποίες είναι πρωτοποριακές, βίντεο επεμβάσεων οι οποίες είναι πρωτοποριακές και διδάσκουμε την ρομποτική χειρουργική και σε άλλους Έλληνες συναδέλφους όλων των ειδικοτήτων, αλλά και σε ξένους συναδέλφους πάλι όλων των ειδικοτήτων, οι οποίοι έρχονται στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών για να εκπαιδευτούν πάνω στη ρομποτική χειρουργική και φυσικά συμμετοχή σε πάρα πολλά συνέδρια διεθνή, με ομιλίες, με εργασίες, με ό,τι έχει να κάνει με την εξέλιξη στην οποία συμμετέχουμε. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό για μας και είμαστε περήφανοι ότι έχουμε μπει πραγματικά σε όλη τη διάρκεια της εξέλιξης της ρομποτικής χειρουργικής στο σημείο που συνεχίζεται η πορεία της. Και νομίζω είναι σημαντικό το γεγονός ότι και η χώρα μας καταφέρνει να παράγει και κάτι. Παράγει έρευνα, κάτι στο οποίο διαχρονικά νομίζω είχαμε πρόβλημα όσον αφορά πολλούς κλάδους επιστήμων, έτσι. Η γνώση πια είναι παράλληλη. Σε όλο τον κόσμο πρέπει να ξέρουν, τουλάχιστον σε ό,τι έχει σχέση με την ιατρική, οι ιατροί, όλες τις τεχνικές, όλες τις δυνατότητες που παρέχει η τεχνολογία και η επιστήμη για να μπορούν να προσφέρουν καλύτερες θεραπείες, είτε είναι φαρμακευτικές είτε είναι τεχνικές όπως τη χειρουργική, στους ασθενείς τους. Θα ήταν πραγματικά παράληψη να μην τονίσουμε ότι η χώρα μας βρίσκεται σε πρωτοποριακό επίπεδο, ότι ξεκίνησε πάρα πολύ νωρίς τη ρομποτική χειρουργική, ήταν στις πρώτες 20 χώρες διεθνώς που ξεκίνησε η εφαρμογή ρομποτικής χειρουργικής. Και ήδη η εμπειρία η δική μας, τουλάχιστον από τη δική μας τη κλινική, ξεπερνάει κατά πολύ τις 1500 επεμβάσεις, που είναι ένας αριθμός πάρα πολύ μεγάλος για ένα κέντρο το οποίο φυσικά βρίσκεται σε μια μικρή χώρα. Ήθελα να μου πείτε λίγο, έτσι, για να καταλάβει και ο κόσμος και να πάρει μια μικρή γεύση από το τι εστί ρομποτική χειρουργική. Ήθελα να μου πείτε τα πλεονεκτήματα της μεθόδου. Ποια είναι τα ωφέλη, εκτός από αυτό που νομίζω φανταζόμαστε όλοι, τη μεγάλη ακρίβεια ενός ρομπότ? Πέρα από αυτό. Η ρομποτική χειρουργική είναι η εξέλιξη της λαπαροσκοπικής χειρουργικής. Ο κόσμος ξέρει τι πάει να πει η λαπαροσκοπική χειρουργική, που εν ολίγης μέσα από πάρα πολύ μικρές τομές 5 χιλιοστών μπορούμε να περνάμε τα εργαλεία μας τα χειρουργικά και να κάνουμε μια επέμβαση βλέποντας σε monitor το εσωτερικό της κοιλιάς ή του θωράκος, αλλά σε δύο διαστάσεις. Η ρομποτική χειρουργική, που είναι και πάλι το λέω η εξέλιξη της λαπαροσκοπικής, έχει τρισδιάστατη εικόνα, άρα έχουμε βάθος πεδίου και είναι σαν να βρισκόμαστε την ώρα της επέμβασης ακριβώς στο σημείο που δουλεύουμε. Έχει δυνατότητες ευελιξίας των εργαλείων στο τελευταίο περίπου 1,5 εκατοστό τους. Εάν λοιπόν έχουμε την δυνατότητα με την εικόνα που μας δίνεται την τρισδιάστατη και τα εργαλεία τα οποία έχουν κινητικότητα 7 διαφορετικών κατευθύνσεων πιο καλή από τα χέρια μας, μπορούμε με απόλυτη ακρίβεια και με τη μεγέθυνση που έχουμε να αποφύγουμε τραυματισμούς, να αποφύγουμε αιμορραγίες, να μπορέσουμε να λύσουμε το χειρουργικό πρόβλημα με πολύ μεγαλύτερη ασφάλεια, άρα ελαχιστοποιούνται οι επιπροκές. Και μην ξεχνάτε ότι η χειρουργική της κοιλιάς, επί παραδείγματι, και του θωρακός, που για να κάνουμε κάτι στο εσωτερικό της κοιλιάς πρέπει να κόψουμε το κοιλιακό τείχομα, το οποίο δεν μας φταίει σε τίποτα, είναι ένα όργανο πολύ φυσιολογικό, το οποίο πρέπει να λειτουργεί για να μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα. Όταν δεν χρειάζεται να γίνεται το μυς τους μυς, όπως είναι στη ρομποτική χειρουργική, καταλαβαίνετε ότι ελαχιστοποιούνται οι επιπλοκές που έχουν σχέση με το κοιλιακό τείχομα. Και με τις μεταχειρητικές λοιμώξεις,
τις κύλες τις μετεγχειρητικές, τα αποστήματα του τραύματος, τις διαποιήσεις, την πρόληψη των πνευμονικών εμβολών, διότι δεν έχουμε θρομβώσεις τόσο συχνά, πρόληψη αναπνευστικών λοιμόξεων, μετεγχειρητικών που δεν έχουμε λόγω του ότι ο ασθενής κινητοποιείται γρήγορα και πηγαίνει σπίτι του την άλλη μέρα. Έχουμε πλεονεκτήματα τα οποία είναι σημαντικά με την έννοια ότι μπορούμε να ράβουμε καλύτερα στο εσωτερικό της κοιλιάς και ειδικά αν είμαστε σε ένα σημείο πολύ στενό, όπως είναι στην πίελο ή πίσω από το διάφραγμα, μπορούμε να κάνουμε όλη τη σεραφή χωρίς καμιά δυσκολία. Και ο χειρουργός κάθεται καθιστός σε μια κονσόλα, άνετος, χωρίς κόπωση, χωρίς στρες, χωρίς να πιέζεται η σπονδυλική στήλη. Πάρα πολύ σημαντικό. Δεν τα λέγαμε αυτά παλιότερα. Είναι εντυπωσιακό, πραγματικά. Ναι, πραγματικά είναι εντυπωσιακό. Ήθελα να μου πείτε λίγο έτσι και τις εντυπώσεις από την πλευρά των ασθενών και των συνοδών τους που βιώνουν τη δύσκολη κατάσταση και έρχονται αντιμέτωποι σε μια πρωτοποριακή, μια πρωτότυπη μέθοδο. Καμιά φορά είναι λογικό, ίσως και ανθρώπινο, να υπάρχει μια καχυποψία. Συνέβαινε αυτό παλιότερα γιατί νόμιζε ο κόσμος ότι την επέμβαση θα την εκτελέσει ένα ρομποτικό σύστημα, ένα ρομπότ. Ένα ανθρωπόμορφο ρομπότ. Αυτό δεν ισχύει. Η ρομποτική χειρουργική στην ουσία είναι χειρουργική υποβοηθούμενη από ηλεκτρονικό υπολογιστή. Μεταξύ του ασθενούς και εμένα του χειρουργού μεσολαβεί ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής. Οι κινήσεις που εγώ κάνω μεταφράζονται σε μηχανικές κινήσεις στο εσωτερικό του σώματος. Αν εγώ δεν τις κάνω, δεν γίνεται τίποτα. Δεν υπάρχει αυτενέργεια, δεν υπάρχει αυτόματος πιλότος. Σιγά σιγά με τον καιρό που ο κόσμος έχει καταλάβει ότι αυτή είναι μια εξέλιξη πραγματικά ουσιαστική και ότι ο χειρουργός είναι αυτός ο οποίος κάνει την επέμβαση με ένα καλύτερο εργαλείο, έρχονται από όλη την Ελλάδα και μας ζητούν επεμβάσεις οι οποίες παλιότερα δεν θα σκεφτόμασταν ότι επί παραδείγματι είναι τόσο αναγκαίο να χρησιμοποιηθεί το ρομποτικό σύστημα. Π.χ. μια σχολικοειδεκτομή. Κάνουμε την επέμβαση λαπαροσκοπικά πάρα πολύ άνετα όλα τα χρόνια. Δεν μπορώ να πω ότι είναι απολύτως αναγκαία η χρήση του ρομποτικού συστήματος σε μια απλή επέμβαση σχολικοειδούς. Αν όμως είναι σύνθετη, μας είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Αλλά η ρομποτική χειρουργική έχει να κάνει με το εσωτερικό της κοιλιάς. Δεν έχει να κάνει με άλλα σημεία όπως είναι οι αιμορροίδες, κάποια άλλα σημεία του σώματος. Ωραία. Ήθελα να σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Το επόμενο βήμα για τη ρομποτική χειρουργική στην εξέλιξή της, ποιο μπορεί να είναι? Ήδη εδώ και περίπου ένα χρόνο η χειρουργική των πολλαπλών τομών, που όπως ξέρει ο κόσμος με τη λαπαροσκοπική και με το ξεκίνημα της ρομποτικής έπρεπε να κάνουμε τομούλες για να μπορέσουμε να μπούμε στο εσωτερικό με τα διάφορα εργαλεία, τώρα γίνεται με μία τομή μόνο. Το μέλλον αυτή τη στιγμή είναι μέσα από αυτή τη μικρή τομή που εμείς την εφαρμόζουμε εδώ και ένα χρόνο στο ιατρικό κέντρο και κάνουμε αφαίρεση χολής, κάνουμε αφαίρεση μήτρας, κάνουμε επέμβαση διαφραγματοκύλης, να μπορούμε να κάνουμε όλες τις επεμβάσεις στο εσωτερικό του σώματος χωρίς να χρειαστεί να τοποθετήσουμε και άλλα εργαλεία μέσα από διαφορετικές τομές. Μια καινούργια εξέλιξη η οποία μας έρχεται πάρα πολύ σύντομα στη κλινική μας είναι μια τεχνική με μια χρωστική η οποία χρησιμοποιείται και έχει το όνομα της πηγολαμπίδας. Είναι να μπορέσουμε την ώρα του χειρουργείου με την χρήση αυτής της χρωστικής να δούμε τα αγγεία, τις αρτηρίες, τις φλέβες, να δούμε τους λεφαδένες, να δούμε το πάσχον τμήμα, επί παραδείγματι του παχαίου εταίρου που πρέπει να αφαιρεθεί και να μην χρειαστεί να κάνουμε ακροτηριαστικές επεμβάσεις. Η εμπειρία δική μας, επειδή είναι ήδη πολύ μεγάλη στη χειρουργική ογκολογία για αφαίρεση στομάχου με προβλήματα ογκολογικά, παχαίου εντέρου, ειδικά στο κατώτερο μέρος του παχαίου εντέρου η τεχνική αυτή είναι φανταστική. Διευκολύνεται πάρα πολύ ο χειρουργός για να μην χρειαστεί ο ασθενής να έχει κολοστομία. Άρα να μπορούμε να ενώσουμε το ένα μέρος του εντέρου με το άλλο. Για επεμβάσεις οι οποίες έχουν σχέση με το ύπαρ, με τα χοληφόρα ή με τα γυναικολογικά όργανα, όλες οι γυναικολογικές επεμβάσεις γίνονται ρομποτικά, διευκολύνονται από τις τεχνολογίες αυτές τόσο πολύ που τα πιο μεγάλα κέντρα του κόσμου που ασχολούνται με αυτά τα θέματα έχουν σχεδόν εγκαταλείψει σε μεγάλο βαθμό την ανοιχτή χειρουργική. Ήδη μας εξηγήσατε και μας είπατε πάρα πολλά ωφέλη και πλεονεκτήματα
της ρομποτικής χειρουργικής και επειδή ζούμε σε μια περίοδο που και η υγεία, ιδίως στη χώρα μας, λόγω των δύσκολων οικονομικών καταστάσεων που βιώνουμε, περνάει και αυτή ένα δύσκολο μονοπάτι και ο κόσμος πιέζεται πάρα πολύ, κυρίως έχουμε μεγάλη έλλειψη στο κομμάτι των υποδομών στη χώρα μας. Και αν μου επιτρέπετε, στην επαρχία, μιας και βρισκόμαστε σε μια επαρχιακή πόλη, ήθελα να σας ρωτήσω, υπάρχει πιθανότητα στο μέλλον να δούμε και μεγαλύτερη ακόμα διάδοση της ρομποτικής στη χώρα μας? Πιστεύω ότι αυτό θα το δούμε πάρα πολύ σύντομα, διότι είναι απαραίτητη τεχνολογία, παρόμοια με αυτό που έγινε πριν από 20 χρόνια για τη λαπαροσκοπική χειρουργική. Όσο πιο ασφαλής γίνεται ο χειρουργός, τόσο πιο αναγκαία θα γίνεται η τεχνολογία. Και όταν υπάρχει η δυνατότητα οι επεμβάσεις να γίνονται ασφαλέστερες και άνευ επιπλοκών και ο κόσμος να επιστρέφει και στο σπίτι του και στη δουλειά του, γιατί αυτό έχει σημασία με την ερώτηση που μου κάνατε για τα οικονομικά, πιστεύουμε ότι η διάδοση της τεχνολογίας αυτής θα είναι στα επόμενα χρόνια σχεδόν σε όλα τα νοσοκομεία. Αν θα μπορέσει το ελληνικό κράτος φυσικά να αποκτήσει την τεχνολογία και να εξοπλίσει όλα τα νοσοκομεία, πιθανόν θα είναι πάρα πολύ δύσκολο στο άμεσο μέλλον. Αλλά απότερα σίγουρα θα είναι κάτι το οποίο θα το απαιτεί το νοσοκομείο, γιατί θα θεωρείται αναγκαίο, όπως έχει γίνει στην Αμερική. Να σας πω με ένα παράδειγμα. Πριν από 10 χρόνια που ξεκίνησε η ρομποτική χειρουργική, γινόντουσαν περίπου γύρω στο 10 με 20% των επεμβάσεων προστάτου ρομποτικά. Το 2011 έγιναν 85% των επεμβάσεων για καρκίνο προστάτου ρομποτικά στην Αμερική, που είναι ένα κράτος με πολύ καλές στατιστικές. Και αυτό μας λέει κάτι, ότι αν το νοσοκομείο εδώ δεν μπορεί να κάνει την επέμβαση ρομποτικά, μπορεί να έχει δυσκολία να πει στον ασθενή σε λίγα χρόνια ότι του έχει προσφέρει το μάξιμο. Κάτι βέβαια το οποίο, όπως καταλαβαίνετε, θέλει το χρόνο του, θέλει εκπαίδευση, θέλει υποδομή. Το καλό είναι ότι όσοι από εμάς ζούμε αυτή την εξέλιξη στο παρόν, θεωρούμε ότι μας ήρθε από το μέλλον όλη αυτή η τεχνολογία στα χέρια μας. Εγώ θα σας πω ακριβώς το αντίθετο. Η τεχνολογία αυτή μας οδήγησε στο φεγγάρι πριν από δεκαετίες. Άρα είναι μια αεροδιαστημική τεχνολογία που εμείς οι ίδιοι άνθρωποι τη χρησιμοποίησαμε για να φύγουμε από τη γη και να πάμε στους πλανήτες και επιτέλους τη φέραμε μέσα στο χειρουργείο για να είμαστε πιο ασφαλείς όταν εμείς οι χειρουργοί πρέπει να λύσουμε προβλήματα στους ασθενείς μας. Και την κάναμε προφανώς περισσότερο ωφέλιμη για τους πολίτες. Βέβαια, πολύ ωφέλιμη. Και δεν είναι ακριβή. Δηλαδή δεν είναι ακριβό, είναι το σύστημα να το αγοράσεις. Και με τον καιρό αυτά θα πέσουν οι τιμές τους. Αλλά η πράξη ιατρική δεν είναι τόσο ακριβή. Να σας ρωτήσω παρεμπιπτόντως, μιας και είστε και καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, στο κομμάτι της εκπαίδευσης, γιατί τα χρήματα πάντοτε δεν είναι πανάκια, το οποιοδήποτε ρομπότ πρέπει να το χειρίζεται κάποιος άνθρωπος. Στο κομμάτι της εκπαίδευσης, σε ποιο στάδιο βρισκόμαστε τώρα? Να διορθώσω μονάχα ότι ο τίτλος μου είναι στο Ohio State University στην Αμερική. Εκεί έχω πανεπιστημιακό τίτλο και όχι στην Αθήνα. Η εκπαίδευση στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή γίνεται μόνο σε ένα νοσοκομείο το οποίο είναι το λαϊκό που έχει το ρομποτικό σύστημα και μέσα από διαδικασίες οι οποίες λέγονται εκπαιδευτικά σεμινάρια που συμμετέχουμε αρκετοί χειρουργοί οι οποίοι έχουμε την εμπειρία αυτή τη στιγμή της ρομποτικής χειρουργικής και Έλληνες και ξένοι και εκπαιδεύουμε συνεχώς τους Έλληνες χειρουργούς οι οποίοι θέλουν να μάθουν τις τεχνικές αυτές. Συμπαραστάτης μας είναι η εταιρεία Plasmedica που εκπροσωπεί τα μηχανήματα Da Vinci στην Ελλάδα και αυτό είναι πάντα σημαντικό να το λέμε διότι η τεχνογνωσία και η εκπαίδευση είναι κάτι το οποίο πρέπει να προσφερθεί σε κάποιον στον τόπο του. Όχι να σηκωθεί να φύγει να πάει στο εξωτερικό για να εκπαιδευτεί, γιατί αυτό είναι να μάθει να χρησιμοποιεί ένα σύστημα, να μάθει να χρησιμοποιεί ένα εργαλείο. Δεν έχει λόγο να ξεσηκωθεί να πάει στην Αμερική να το μάθει αυτό. Μπορούμε να το κάνουμε εμείς εδώ και το κάνουμε σε καθημερινή βάση. Ωραία. Κύριε Κωνσταντινίδη, επειδή πλησιάζουμε εκεί στην αρχή της εκδήλωσης, να μην σας καθυστερήσω άλλο. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο που μας διαθέσατε και μας μιλήσατε. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να σας ευχηθώ και καλή δύναμη στη συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.